Γεια σας, είμαι ο Θοδωρής Οικονομάκης, Hair Expert από το economakis.gr. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο για τις φυτικές βαφές. Οι φυτικές βαφές είναι μια τάση την οποία βλέπουμε και στην Ελλάδα να μεγαλώνει όλο και περισσότερο. Πάρα πολλές γυναίκες αναζητούν λιγότερα χημικά για τα μαλλιά τους. Είναι αυτές οι γυναίκες ικανές να μειώσουν τις προσδοκίες τους σε σχέση με το χρώμα, έτσι ώστε να πάρουν ένα πολύ πιο φυτικό αποτέλεσμα και να σταματήσουν να βλέπουν τα μαλλιά τους να ταλαιπωρούνται από την μη σωστή χρήση των προϊόντων που κάνουν γενικότερα. Αυτό το οποίο θα μοιραστούμε σήμερα είναι να δούμε τι σημαίνει φυτική βαφή, τι σημαίνει φυσική βαφή και ποια είναι η λύση που εμείς προτείνουμε στο Economakis Hair and Beauty Experts στο Χαλάνδρι. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια ακούμε για βαφές οι οποίες είναι φυτικές. Αυτό το οποίο όμως εμάς μας προβληματίζει ως Hair Experts είναι κατά πόσο μια γυναίκα έχει γνώση του τι είναι φυτικού και του τι είναι φυσικού. Φυτική βαφή μπορεί να θεωρηθεί οποιαδήποτε βαφή περιέχει φυτικά εκχυλίσματα. Δηλαδή, μπορεί να μην περιέχει αμμονία, αλλά να περιέχει PPD. Μπορεί να περιέχει οποιαδήποτε χημικά συστατικά μέσα, ωραία, τα οποία αυτά την καθιστούν βαφή και έρχονται οι εταιρείες και ονομάζουν αυτή τη βαφή φυτική από τη στιγμή που περιέχει μέσα κάποια φυτικά εκχυλίσματα. Οτιδήποτε λοιπόν περιέχει φυτικά εκχυλίσματα, κατά τη δική μου άποψη, δεν είναι φυτικό. Απλά περιέχει φυτικά εκχυλίσματα. Είναι ένα λάθος το οποίο πάρα πολλές γυναίκες θεωρούν ότι σε σχέση με μια συμβατική βαφή θα τους κάνει πολύ καλύτερο, παρότι η τεχνολογία προχωράει με ραγδαίους ρυθμούς και η τεχνολογία ειδικά στις βαφές εδώ και τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ. Όσες λοιπόν γυναίκες επιλέγετε φυτικές βαφές, πρέπει να ξέρετε ότι είναι βαφές οι οποίες περιέχουν φυτικά εκχυλίσματα μέσα και βέβαια οπωσδήποτε χημικά για να μπορέσουν να διεισδύσουν μέσα στην τρίχα, στο στέλεχος της τρίχας συνολικά. Οπότε φυτική βαφή δεν σημαίνει και φυσικό αποτέλεσμα. Η φύση έχει προνοήσει και έχει δημιουργήσει συστατικά τέτοια τα οποία μπορούν να καλύψουν την ανάγκη για τη γυναίκα που αναζητά το φυσικό αποτέλεσμα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να μιλήσουμε για τις φυσικές βαφές. Φυσική βαφή θεωρείται οποιαδήποτε βαφή δεν έχει καμία πρόσμιξη και κανένα συστατικό το οποίο να έχει χημική επεξεργασία. Να μην έχει επεξεργαστεί χημικά, να μην έχει χημικά παράγωγα, αλλά να είναι 100% φυτικό αποτέλεσμα, φυσικό αποτέλεσμα, το οποίο προέρχεται με τη δύναμη της φύσης. Αυτή τη στιγμή, το 2019, η μοναδική φυσική βαφή που υπάρχει στο εμπόριο είναι η Botanea. Η Botanea είναι η έκπληξη που έκανε το 2018 η L'Oréal Professionnel, που λάνσαρε ουσιαστικά global και αγαπήθηκε από πάρα πολλές γυναίκες, γιατί πάρα πολύ απλά δεν περιέχει χημικά συστατικά μέσα. Η Botanea είναι μια βαφή η οποία δεν καλύπτει τα λευκά, είναι μια βαφή η οποία σβήνει τα λευκά και δεν δημιουργεί μπάρες. Γιατί πάρα πολύ απλά το χρώμα αποβάλλεται σταδιακά με το χρόνο. Η Botanea είναι μια βαφή η οποία αγαπήθηκε πάρα πολύ από τις γυναίκες γιατί είναι προϊόν κομποστοποίησης. Όσοι γνωρίζουν τη διεργασία γνωρίζουν ότι βάζουμε το φυτό σε συγκεκριμένες θερμοκρασίες και συγκεκριμένη υγρασία έτσι ώστε να μπορέσει βιολογικά να λιώσει. Αυτό λοιπόν βγαίνει και έρχεται σε μια μορφή πούδρας και από εκεί και πέρα δεν έχει καμία χημική επεξεργασία. Τα τρία συστατικά τα οποία δημιουργούν την Botanea από τη L'Oréal Professionnel είναι τα εξής: κάσια, χένα και ίνδιγκο. Πολλές φορές θα έχετε ακούσει ότι τη χένα μπορούμε να τη βρούμε και στο εμπόριο. Η μεγάλη διαφορά που έχει κάνει η L'Oréal και μας δίνει απόλυτη ασφάλεια είναι το ότι η Botanea, η χένα της Botanea είναι ένα προϊόν το οποίο δεν περιέχει μεταλλικά άλατα. Η χένα ως προϊόν κομποστοποίησης χωρίς οποιαδήποτε διεργασία, εάν περιέχει χημικά άλατα, μπορεί σε βάθος χρόνου να δημιουργήσει μαλλιά τα οποία να είναι πάρα πολύ ξηρά και ακόμα και μαλλιά τα οποία να δημιουργείται χημικό κούρεμα. Δηλαδή να κόβονται τα μαλλιά σας επειδή θα έχουν χάσει 100% την ελαστικότητά τους. Επίσης, τα μεταλλικά άλατα είναι υπεύθυνα στη χένα την οποία πιθανόν να είχατε χρησιμοποιήσει στο παρελθόν και δεν ήταν της Botanea, είναι υπεύθυνα στο να μην μπορείτε να βάψετε τα μαλλιά σας μετά, να μην μπορείτε να επιτύχετε τα επιθυμητά χρώματα και βέβαια στο να μην μπορείτε να κάνετε ξάνοιγμα.
Οι hair experts λοιπόν, ανά την Ελλάδα, όταν ακούνε ότι έχει προηγηθεί βαφή με χένα και δεν είναι η μποτανέα, τότε αποφεύγουν να αναλάβουν αυτά τα μαλλιά και ο λόγος είναι γιατί παίρνουν ένα πολύ μεγάλο ρίσκο λόγω της δικής σας επιλογής, μη γνωρίζοντας το τι έχει προηγηθεί πριν από αυτό. Αυτό λοιπόν ήρθε για να αλλάξει η μποτανέα στην Ελλάδα, ήρθε να δημιουργήσει την πρώτη φυσική βαφή με 100% φυσικά συστατικά, όπου δημιουργώντας μία πρόσμιξη τριών φυτών, κάσια, χένα και ίνδιγκο, μπορούμε να δημιουργήσουμε άπειρες αποχρώσεις ανάλογα με την διάθεση της κάθε γυναίκας, μία φυσική διεργασία η οποία γίνεται στα χέρια των ειδικών. Είναι αξιοσημείωτο να αναφέρουμε ότι η μποτανέα, η σύνθεση η οποία γίνεται, την οποία μπορείτε να τη δείτε σαν διαδικασία πηγαίνοντας σε ένα κομμωτήριο το οποίο να έχει μποτανέα, να συνεργάζεται με τη L'Oréal Professionnel. Είναι αξιοσημείωτο λοιπόν να δείτε τη διαδικασία όπου ανάλογα με τη θερμοκρασία του νερού που θα χρησιμοποιήσουμε και ανάλογα με τα χρωστικά τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε από το προϊόν κομποστοποίησης θα μπορέσουμε να επιτύχουμε την επιθυμητή απόχρωση. Γι' αυτό, για να βοηθήσει τους κομμωτές, η L'Oréal έχει δημιουργήσει μία εφαρμογή για iPad, iPhone και Android, την οποία μπορείτε να κατεβάσετε οι επαγγελματίες στα mobile, στα tablet τα οποία έχετε στα καταστήματά σας και μέσα από αυτό να επιλέξετε την ιδανική απόχρωση, να σας γράψει ακριβώς την συνταγή την οποία θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε, τις δοσολογίες και την ιδανική θερμοκρασία. Φανταστείτε το ρόλο που παίζει η θερμοκρασία του νερού, όπου ανάλογα με τη θερμοκρασία που επιλέγουμε 50 ή 100 βαθμούς, μπορούμε να αλλάξουμε τελείως την απόχρωση. Ως διεργασία λοιπόν, σε ένα πολύ ωραίο φυσικό μπολ το οποίο έχει η L'Oréal, περνάμε μέσα τα ποσοστά, τα γραμμάρια χένα, ίνδιγκο ή κάσια από το προϊόν κομποστοποίησης, περνάμε την ανάλογη θερμοκρασία νερού και αρχίζουμε να ανακατεύουμε το προϊόν. Αφού λοιπόν ανακατέψουμε το προϊόν, εφαρμόζουμε σε βρεγμένα μαλλιά για να μπορέσει να διατηρήσει την υγρασία. Σκεφτείτε ότι ένα προϊόν κομποστοποίησης μπορεί να σας θυμίζει λίγο σαν λάσπη την υφή του. Η οσμή η οποία έχει είναι πάρα πολύ φυσική. Σας θυμίζει, πολλές γυναίκες έχουν αναφέρει ότι τους μυρίζει σαν πράσινο τσάι. Γιατί σας λέω ότι είναι 100% φυσικό συστατικό. Άλλες γυναίκες τους μυρίζει σαν γη, σαν χώμα. Περνάμε λοιπόν την εφαρμογή, ακολουθούμε τους κανόνες που μας δίνει το tablet μέσα από την εφαρμογή και χαρίζουμε στην εκάστοτε γυναίκα ένα φυσικό αποτέλεσμα 100%. Είναι μια βαφή η οποία είναι 100% φυσική, δεν έχει καμία χημική διεργασία. Είναι κάτι το οποίο προάγει η L'Oréal, το Fair Trade, το να μπορέσει να βοηθήσει τις κοινότητες και τις γυναίκες οι οποίες συλλέγουν τη συγκεκριμένη πρώτη ύλη, υποστηρίζει ουσιαστικά αυτές τις γυναίκες για να μπορούμε να παράγουμε το προϊόν και να ενισχύσουμε ουσιαστικά την ανάπτυξη και την εξέλιξη πολιτισμικά στα μέρη τα οποία συλλέγονται το ίνδιγκο, η χένα και η κάσια. Είναι ένα προϊόν το οποίο είναι 100% φυσικό, όπως σας είπα, είναι ένα προϊόν το οποίο είναι vegan, δεν περιέχει αυγά, δεν περιέχει ζωικά παράγωγα, δεν γίνονται πειράματα σε ζώα και σίγουρα είναι κάτι το οποίο θα αγαπήσουν οι γυναίκες που έχουν τη Think Green φιλοσοφία εντάξει μέσα στη καθημερινότητά τους. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να αναφέρω ότι κάθε κόκκος από την πούδρα, κάθε μικρομόριο ουσιαστικά της πούδρας, για να μην είναι πτυτικό, έχει επικαλευθεί με έλαιο καρύδας. Έτσι λοιπόν η μποτανέα φροντίζει και το να σας δώσει μαλλιά τα οποία θα έχουν μια πολύ καλύτερη καλλυντικότητα και μαλλιά τα οποία να είναι πολύ πιο λαμπερά και ανάλαφρα μετά τη χρήση. Πού προτείνεται η μποτανέα? Η μποτανέα προτείνεται σε γυναίκες οι οποίες θέλουν για πρώτη φορά να δουν ένα παιχνίδι με τα μαλλιά τους. Σε γυναίκες οι οποίες έχουν δει τα πρώτα λευκά να βγαίνουν στα μαλλιά τους και θέλουν να κάνουν ένα entry στη βαφή με ένα φυσικό αποτέλεσμα. Απευθύνεται σε γυναίκες οι οποίες θέλουν να φύγουν ουσιαστικά από την παραδοσιακή βαφή, δεν τους πειράζει το να μην έχουν 100% κάλυψη στα λευκά, αλλά θέλουν ουσιαστικά να έχουν ένα παιχνίδισμα με μία απόχρωση στα μαλλιά τους, ανάλογα με τη δική τους επιθυμία. Θα παραθέσω κάποιες φωτογραφίες από το Botanea Day, το οποίο διοργανώσαμε μαζί με τη L'Oréal Professionnel στο Economakis Hair Beauty Experts στο Χαλάνδρι και θα σας δείξω αποτελέσματα βήμα-βήμα με βάση την φιλοσοφία της Botanea και το τι καταφέραμε να πετύχουμε στις γυναίκες οι οποίες έφυγαν κατενθουσιασμένοι. Σήμερα μιλήσαμε λοιπόν για φυτική VC φυσική βαφή, είδαμε λοιπόν τι σημαίνει φυτικό
το οποίο κυκλοφορεί στο εμπόριο και τι είναι 100% φυσικό, το οποίο αυτή τη στιγμή σαν τεχνολογία το 2019 είναι στα κομμωτήρια. Είμαι ο Θοδωρής Οικονομάκης, Hair Expert από το economakis.gr και Economakis Hair and Beauty Expert στο Χαλάνδρι. Οποιαδήποτε απορία θέλετε, γράψτε μου από κάτω στα σχόλια και με την πρώτη ευκαιρία θα κοιτάξω να σας απαντήσω. Αν θέλετε, πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ενημερώσεις για τα καινούργια μας βίντεο. Είναι το πρώτο μας βίντεο για το 2019. Σας εύχομαι καλή χρονιά και αγάπη, υγεία και δημιουργία. Να είστε καλά. Γεια σας. Θέλετε και εσείς να βιώσετε την εμπειρία της Μποτανέα, καλέστε στο 211-841-32, κλείστε το ραντεβού σας και οι Color Experts του Economakis Hair and Beauty Experts θα είναι εκεί να σας συμβουλέψουν σε κάθε σας επιλογή. Γεια σας.